Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Είμαι η 17η ερώτηση αυτής της συνέντευξης τύπου και επειδή χθες ανέτρεξα σε προηγούμενες συνέντευξεις τύπου, έβλεπα ότι τα εθνικά θέματα ήταν πάντα πολύ πιο ψηλά στα ερωτήματα. Και αναρωτιέμαι, επειδή σε λίγες ημέρες βλέπετε, πηγαίνετε στη Νέα Υόρκη και θα ξανασυναντηθείτε για ακόμη μία φορά με τον πρόεδρο Ερντογάν, αν τελικά, κάνοντας τον απολογισμό αυτής της προσέγγισης που έχει ξεκινήσει τους τελευταίους μήνες, βλέπετε να αποτυπώνεται και αυτό που λέγατε κι εσείς χαρακτηριστικά, ότι δεν θα έπρεπε να αποτελεί είδηση ότι συναντιέστε με τον Τούρκο πρόεδρο. Περαιτέρω θέλω να σας ρωτήσω ποιες είναι οι προσδοκίες σας από αυτήν τη συνάντηση. Και ένα σαφές ερώτημα είναι το εξής, επειδή πίσω στο φόντο σας και εχθές στην ομιλία σας αλλά και σήμερα στα γράμματα του συνθήματος Ελλάδα 2027, αντί για χρωματισμός, διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν κάποια από τα σημαντικά στοιχεία της Εθνικής Αποτροπής, όπως είναι το Ραφάλ, όπως είναι οι φρεγάτες Μπελάρα και όλα αυτά. Θέλω να σας ρωτήσω όμως, επειδή βρισκόμαστε σε ένα τρίγωνο της αστάθειας, όπως το έχετε χαρακτηρίσει, κατά πόσο, με δεδομένες τις δημοσιονομικές στενότητες που υπάρχουν, θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε να εξυπηρετούμε τέτοια εξοπλιστικά προγράμματα για να διατηρήσουμε την Εθνική Αποτροπή σε υψηλά επίπεδα? Ευχαριστώ, κύριε Παπακοσταντίνου, για την ενδιαφέρουσα ερώτηση, ειδικά για το δεύτερο σκέλος. Δεν είχα ποτέ αυταπάτες για τη δυσκολία της προσέγγισης μας με την Τουρκία. Γι' αυτό και εξ αρχής προσέγγισα αυτή την προσπάθεια αποκατάστασης κανονικών σχέσεων με ρεαλισμό, κρατώντας τα θετικά, τα οποία νομίζω ότι είναι σημαντικά, το γεγονός ότι δεν έχουμε παραβιάσεις και παραβάσεις στον ένα αέριο χώρο του Αιγαίου, την καλύτερη διαχείριση του μεταναστευτικού ζητήματος και την καλύτερη συνεργασία με την Τουρκία, την Visa Express που βοήθησε πολύ το Ανατολικό Αιγαίο, αναγνωρίζοντας όμως με απόλυτη σαφήνεια ότι ο πυρήνας του τουρκικού αναθεωρητισμού δεν έχει αλλάξει. Η γαλάζια πατρίδα παραμένει στο τραπέζι και συνιστά μια ευθεία αμφισβήτηση κυριαρχίας και κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο πάντα το θέτω και θα εξακολουθώ να το θέτω στον πρόεδρο Ερντογάν και αποτελεί και την βασική αιτία και τη βασική δυσκολία για να μπορέσουμε να μπούμε στον πυρήνα της συζήτησης, της μεγάλης μας διαφοράς, που αφορά την οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ θαλασσίων ζωνών, δηλαδή, στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Και προφανώς αν θεωρούσαμε ότι όλα βαίνουν καλώς με την Τουρκία και ότι είχαμε λύσει για τους επόμενες δεκαετίες τα ζητήματά μας, δεν θα υπήρχε και η ανάγκη να επενδύουμε τα σημαντικά ποσά τα οποία επενδύουμε στην ενίσχυση της αποτρεπτικής δυνατότητας των ενόπλων δυνάμεων. Η Ελλάδα μπορεί και έχει τη δυνατότητα πια, επειδή ακριβώς η οικονομία της πηγαίνει καλά, να καλύπτει τα μεγάλα εξοπλιστικά προγράμματα για τα οποία έχουμε δεσμευθεί. Κάνουμε όμως και κάτι ακόμα, το οποίο θεωρώ ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Κοιτάμε και τα μαθήματα του πολέμου, της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία, και διαπιστώνουμε ότι πολλές φορές πολύ πιο φτηνά, πολύ πιο αποκεντρωμένα συστήματα μπορούν να έχουν πολύ μεγάλη, να δρούν ως σημαντικός πολλαπλασιαστής ισχύος, και γι' αυτό και μαζί με το Υπουργείο και τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας αποδίδουμε τόσο μεγάλη σημασία στη στήριξη της ελληνικής καινοτομίας. Το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, το ΕΛΚΑΚ, ξεκινάει και κάνει μια πολύ σοβαρή δουλειά για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε εγχώρια τεχνογνωσία. Μπορούμε, παραδείγματος χάρη, να εξοπλίζουμε τις παλιές μας φρεγάτες με αντιντρόουν συστήματα τα οποία είναι ελληνικής κατασκευής, τα οποία μας στοιχίζονται πολύ πιο φτηνά από αντίστοιχα συστήματα τα οποία έχουμε εισάγει από το παρελθόν, από το εξωτερικό. Άρα, θέλω να επισημάνω ότι αφενός προφανώς εξακολουθούμε να δρομολογούμε μεγάλα εξοπλιστικά προγράμματα. Θέλουμε όμως ελληνική προστιθέμενη αξία και θέλουμε μεγαλύτερη στήριξη της ελληνικής επιχειρηματικότητας στο οικοσύστημα των εταιριών που ασχολούνται με τα θέματα άμυνας, και είμαι πολύ, πολύ χαρούμενος που κάνουμε σημαντικά βήματα σε αυτή την κατεύθυνση.